Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Δεν, μια χαρά. Άνετος. Θα λιποθυμίσουμε μάλλον. Θα λιποθυμίσουμε. Ο γιος σου τι λέει για όλα αυτά? Ποιος? Ο γιος σου τι λέει για όλα αυτά? Τι, άμα είχε ευνηλιά, θα μας έβριζε. Πού να ξέρει. Εγώ έτοιμος. Δεν σου απαντάω ακόμα. Σε είχε φάει τόσα χρόνια να πηδήξει? Είχε πάει να πηδήξει, για να δούμε τώρα αν θα τα καταφέρει. Μην το πιστεύεις. Λέει ψέματα, ψεύδεται. Θα το δεις μετά. Μετά από αυτό. Κάτσε να δεις. Περιμένει να πέσω πρώτος για να με κράξεις τώρα, καταλαβαίνεις. Πάμε καιρά. Τον είχες τρίξει λέει τόσα χρόνια. Ράνια. Τώρα ήρθε η ώρα. Έφυγα, γεια. Έλα. Άσε με το μετάνιωσο να φύγω. 4, 3, 2, 1, go, go! Ωραίος! Εντάξει, όλα καλά. Μπράβο, Μανώλη. Ωραίος. Πώς πήγε η βόλτα? Καλά ήταν. Μια χαρά ήταν, αστέρι. Είχες δίκιο που τον έπριζες τόσα χρόνια. Με έπριζε. Τον έπριζα. Σε έπριζε, τον έπριζε. Έλα, δεν τα δύο. Πάμε γερά. Γερά, δυνατά, μακριά. Δώσε γκάζι. Και ελεύθερος. Δώσε Γερά, κάρδια. μακριά. Κώστα. Χόρτο. Σπάστα. Σπάστα. Πάμε γερά. Ωραίος. 4, 3, 2, 1, go, go, go! Πέταξε κανονικά ρε. Ωραίος. Σκουπί σου. Ωραία, Σπύρο, τράβα τη λαβή. Ωραίος. Δουλέψαν όλα τα βιάκια σήμερα που καναλίζετε. Πώς τα είδαμε? Το επόμενο Κρήτη, 130. Πάμε, Έτσι. ναι. Περίμενε. Για να δεις. Στο πλέ μαξιλάρι πάτα πάνω. Στο πλέ εδώ. Πώς τα είδες? Όλα τα λεφτά. Αυτό είναι. Ευχαριστούμε.